Καλημέρα σας, Θέκλα μου. Καλημέρα σας. Ακούσαμε τον Κάρλο που ακούσαμε διάφορες απόψεις για το συγκεκριμένο θέμα το οποίο θα συζητήσουμε. Νιώθετε πνιγμένοι στη σχέση σας? Μια μεγάλη ερώτηση. Εσύ τι λες? Εγώ λέω να δώσουμε το λόγο στην ειδικό να μας απαντήσει. Είμαι Θέκλα. Δεν είναι ο μεγαλύτερος φόβος των ανθρώπων όσον αφορά στη δέσμευση ή στο γάμο αυτό, το να νιώσουν ή να γίνουν πνιγμένοι μέσα σε μια σχέση? Όπως είπατε πολύ σωστά πριν, μπορεί πολλοί από εμάς να δυσκολευόμαστε να πούμε ότι ναι, νιώθω πνιγμένο στη σχέση μου. Νιώθω ότι δεν μπορώ να αναπνεύσω ή να έχω την ελευθερία μου. Και συνήθως αυτό το αποδίδουμε στις γυναίκες, ότι οι γυναίκες πνίγουν τους άντρες μέσα σε μια σχέση. Φυσικά έχω την άποψη ότι η ισορροπία δυνάμει μέσα σε μια σχέση να αλλάζει αναλόγως των περιστάσεων και όχι πάντα σύμφωνα με το φύλο. Δηλαδή έχω δει πολλές περιπτώσεις στο γραφείο όπου ο άντρας είναι αυτός που κάνει τη γυναίκα του να νιώθει πνιγμένη. Δεν είναι απαραίτητο ότι όλες οι γυναίκες είναι μουρμούρες ή πιεστικές ή δεν αφήνουν χώρο να αναπνεύσει ο σύντροφος τους. Αλλά ίσως παρατηρείται πιο συχνά από γυναίκες αυτό το φαινόμενο, γιατί μιλούμε για θέμα ανασφάλειας. Εγώ θεωρώ ότι η βασικότερη αιτία πίσω από μια τέτοια συμπεριφορά, μια συμπεριφορά μου να μην αφήνει χώρο στον άλλο να νιώσει ελεύθερος, να νιώσει αυτόνομος, να νιώσει τη δική του αξία, ξεκινά από την ανασφάλεια. Όταν ο ένας από τους δύο συντρόφους νιώθει ανασφαλής, δεν είναι σίγουρος αν τον αγαπά ο άλλος, δεν είναι σίγουρος ίσως και για τις επιλογές του. Δηλαδή, αν νιώθουμε ότι δεν είμαστε και πολύ σίγουροι για την επιλογή συντρόφου που κάναμε, μπορεί σαν αποτέλεσμα να πνίγουμε τον σύντροφό μας αντί να τον αφήνουμε ελεύθερο. Τι άλλο οδηγεί στην ασφάλεια, Θέκλα? Οι φοβίες, το άγχος, μια δύσκολη παιδική ηλικία, η σχέση με τους γονείς μας και ο βαθμός προσκόλλησης, υγιούς ή μη υγιούς προσκόλλησης προς τη μητέρα μας και προς τον πατέρα μας από τη γέννησή μας μέχρι την εφηβεία επηρεάζει την υφή των ερωτικών μας σχέσεων συνέχεια. Γιατί, κατά την άποψή μου, μια ψυχοδυναμική άποψη, οι ερωτικές μας σχέσεις δεν είναι παρά μια αναβίωση του δεσμού που είχαμε, του στενού σωματικού και ψυχικού δεσμού που είχαμε με τους γονείς μας και ιδιαίτερα με τη μητέρα μας. Αν λοιπόν περνούμε τα στάδια προσκόλλησης και αποκόλλησης από τη μητέρα μας με έναν φυσικό ρυθμό, χωρίς να υπάρχουν αγωνίες και τραύματα σε αυτήν την περίοδο, τότε έχουμε μεγαλύτερες, περισσότερες πιθανότητες στην ενήλικη μας ζωή να συνδεόμαστε ερωτικά με το τέρι μας με τρόπο που να μην πνίγει τον άλλον και χωρίς ανασφάλεια. Δηλαδή, τι δημιουργεί την ανασφάλεια, δηλαδή γιατί νιώθουν κάποια άτομα αυτή την ανασφάλεια? Ανασφάλεια σημαίνει έλλειψη σιγουριάς για τον εαυτό μας και μια βαθιά πεποίθηση ότι δεν αξίζουμε να αγαπηθούμε από τον άλλον, ήδη δεν έχουμε καλή γνώμη για τον εαυτό μας και όταν θυμόμαστε τις απανωτές αρνητικές εμπειρίες που είχαμε, απόρριψης, χωρισμού, προδοσίας στη ζωή μας και, και στις σχέσεις με τους γονείς μας αλλά και στις ερωτικές μας σχέσεις, τότε να μπαίνουμε σε ένα χώρο μου. Μπορεί να δηλαδή και κατάλοιπα προηγούμενων σχέσεων, Φυσικά. Φυσικά. Και ιδιαίτερα η πρώτη μακρόχρονη ερωτική σχέση μπορεί να επηρεάσει τους ανθρώπους με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, έχω δει ανθρώπους να βγαίνουν μέσα από μια μακρόχρονη σχέση 34 χρόνια, μέσα από ένα γάμο ή μέσα από έναν αραγώνα. Ευτυχισμένος δεν θα έχω πρόβλημα στη σχέση μου. Στην ουσία όμως, αν δεν λύσω τα υπαρξιακά μου, τα συναισθηματικά μου προβλήματα με τον εαυτό μου από μόνος μου, και αν δεν μπορέσω για ένα αρκετά σημαντικό χρονικό διάστημα να είμαι καλά από μόνος μου, έστω και αν ερωτευτώ και μπω μέσα σε μια ερωτική σχέση και νιώσω αυτή την αρχική εφορία του πρώτου χρονικού διαστήματος μιας σχέσης, περίπου τους πρώτους τρεις μήνες είμαστε πολύ, μας συνεπέρνει το ερωτικό συνέστημα, είναι ψηλές οι ερωτικές μας ορμόνες, είναι μεταβιβαστές που σχετίζονται με τον το crush. Μετά φεύγει αυτό το αίσθημα? Όχι, μετά ηρεμούν τα πνεύματα. Δηλαδή έρχομαστε σε μια μεγαλύτερη ισορροπία. Αλλά στην αρχή είναι τόσο έντονα τα ερωτικά συναισθήματα που μας συνεπέρνουν. Όταν όμως θα πέσουν αυτά τα ερωτικά συναισθήματα, δεν θα είμαστε τόσο πολλά φατσιμένοι όπως λέμε στα κυπριακά, τότε θα έρθουμε να αντιμέτωποι με τις δικές μας πραγματικότητες, με τη σχέση που έχουμε ήδη με τον εαυτό μας και με τον τρόπο που συνδεόμαστε με τον άλλο. Θέλω να πω, αυτό που
εξέφρασαν σαν άποψη οι φίλοι οι οποίοι συμμετείχαν στον Γκάλοπ ήταν ότι η πρώτη αιτία για να νιώθει κάποιος πνιγμένος σε μια σχέση είναι η ζήλια. Η ζήλια όμως δεν είναι φυσιολογικό φαινόμενο. Όταν αγαπάς, δεν ζηλεύεις. Υπάρχουν διαβαθμίσεις της ζήλιας και της κτητικότητας. Πολλές φορές η ζήλια μπορεί να είναι μια απλή κτητικότητα. Δηλαδή να μην αγαπούμε πραγματικά τον άλλον, απλώς να το θέλουμε να είναι δικός μας. Μου λέει, παρά να μην σε έχω εγώ, να μην σε έχει κανένας. Αυτό είναι δείγμα αγάπης. Δηλαδή, αν δεν είσαι μαζί μου, να πεθάνεις. Για παράδειγμα, είναι χτητικότητα. Ναι, αυτό δηλαδή, είναι... αυτός ο άντρας είναι δικός μου. Αυτή η γυναίκα είναι δική μου, να μην την πάρει κανένας. Η ζήλια, όπως και ο θυμός, όπως και άλλα αρνητικά συναισθήματα, σε μικρές ποσότητες είναι απαραίτητα για να μπορούμε to get us going, για να μπορούμε να προχωρούμε. Για να μπορέσει να δημιουργηθεί μια ερωτική σχέση, χρειάζεται αυτό το στοιχείο του να δείχνει. Να ξέρει ο ένας ποιος είναι ο άλλος. Δηλαδή να δείχνει μια γυναίκα, για παράδειγμα, στην κοινωνία, αυτός είναι ο σύντροφός μου, είναι δικός μου, είναι μαζί με εμένα σε μια ερωτική σχέση, ένας άντρας, ότι αυτή είναι η σύντροφός μου. Είμαι εγώ το αρσενικό που έχει να κάνει με αυτήν τη γυναίκα. Δηλαδή λίγη ζήλια, τσιμπηματάκια ζήλιας, βοηθούν ώστε και κοινωνικά να προστατευτεί η σχέση, αλλά και ο ένας να σιγουρευτεί για τα συναισθήματα του άλλου. Υπερβολική ζήλια όμως δημιουργεί φθορά στη σχέση. Και οδηγεί στα αντίθετα αποτελέσματα. Ναι, και η υπερβολική ζήλια έχει να κάνει και με την ανασφάλεια. Έτσι, προηγούμενες εμπειρίες. Κάποια φίλη ανέφερε και έτσι σε εισαγωγικά την αστυνόμευση. Δηλαδή, πού είσαι, πού θα πας, τι θα κάνεις, με ποιο θα πας για να πιεις καφέ. Αυτός ο έλεγχος που μπορεί είτε η γυναίκα είτε ο άντρας να ασκεί στον άλλον, τότε και αυτό πνίγει. Φυσικά, και φαντάσου να γίνεται. Και γιατί γίνεται όμως αυτό, πάλι είναι ανασφάλεια. Καθημερινά. Σίγουρα είναι ανασφάλεια. Ανασφάλεια όμως ίσως που να έχει προκληθεί και από τον ίδιο τον σύντροφο, όχι από προηγούμενους συντρόφους. Δηλαδή πολλές φορές βιαζόμαστε να κατηγορήσουμε κάποιον που βρίσκεται σε μια παρούσα σχέση αυτή τη στιγμή για να πούμε τι ανασφαλής άνθρωπος που είσαι, αστυνομεύεις συνεχώς τον σύντροφο σου, άρα εσύ έχεις πρόβλημα, είναι δικό σου το πρόβλημα και σταμάτα. Μπορεί όμως αυτός ο άνθρωπος σε προηγούμενες σχέσεις του να μην ήταν ανασφαλής, αλλά στη συγκεκριμένη σχέση να είναι ασφαλής, ίσως γιατί του έχει δώσει αφορμές ο σύντροφος του. Ίσως γιατί έχουν συμβεί περιστατικά, γεγονότα, τα οποία να τον έχουν κάνει να νιώσει ότι δεν είναι σίγουρα εκεί ο σύντροφός του και μπορεί να έχει μια παράλληλη ζωή ή να είναι ευάλωτος να δημιουργήσει μια παράλληλη ζωή. Αλλά σίγουρα αυτές τέτοιου είδους καταστάσεις δεν βοηθούν κανένα. Το να νιώθεις ότι ο σύντροφος σου μπορεί ανά πάσα στιγμή να έχει κάτι άλλο ή να κάνει κάτι άλλο και να το κρύβει. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν βλέπουμε ότι νιώθουμε αυτή την αίσθηση και δεν έχουμε ίσως την άνεση και την... δεν τολμάμε να το εκφράσουμε και να το συζητήσουμε με τον άλλον, τι γίνεται. Μπορούμε τόσο εύκολο να πούμε, σταμάτα να το κάνεις αυτό το πράγμα, με πνίγεις, χωρίς να είμαστε σίγουροι ότι ο άλλος δεν θα παρεξηγηθεί και θα πει, μα εγώ το κάνω αυτό από αγάπη. Γιατί νιώθεις πνιγμένος, πνιγμένη. Υπάρχουν 5 επίπεδα σχέσεων. Το πρώτο επίπεδο είναι το επιφανειακό επίπεδο. Το δεύτερο είναι το επίπεδο γεγονότων. Το τρίτο είναι το επίπεδο σκέψεων, που μοιράζεσαι τις σκέψεις σου με τον άλλον. Το τέταρτο είναι το επίπεδο συναισθημάτων, που μοιράζεσαι τα συναισθήματα σου με τον άλλον. Και το πέμπτο και βαθύτερο επίπεδο σχέσεις είναι το επίπεδο οικειότητας. Οικειότητα σημαίνει να μπορείς να μοιράζεσαι τον πόνο και τους φόβους σου μαζί με τους σύντροφους σου. Ξεκινώντας από τον ανασφαλή σύντροφο, ο οποίος επιβάλλει την αστυνόμευση στον σύντροφο μου. Αν μπορούμε να έχουμε τόσο βαθιά επικοινωνία και τόσο βαθύ επίπεδο οικειότητας, ώστε να πούμε στον άλλο, ξέρεις, μαζί σου νιώθω ότι δεν με αγαπάς. Νιώθω ότι δεν είσαι ερωτευμένος ή δεν είσαι ερωτευμένη μαζί μου. Νιώθω ανασφάλεια. Αυτή είναι η οικειότητα, αν μπορούμε να τα πούμε αυτά τα πράγματα, σημαίνει είμαστε στο πέμπτο στάδιο. Ναι, να μπορείς να πεις στο άλλο, νιώθω φόβο. Νιώθω ότι θα με εγκαταλείψεις. Νιώθω ότι δεν είμαι αρκετά σημαντικός ώστε να με αγαπάς ή αρκετά σημαντική ώστε να με αγαπάς. Νιώθω ότι δεν με αγαπάς όπως πριν. Νιώθω ότι δεν είμαι σπουδαίος άνθρωπος για σένα ή γενικός. Και ο άλλος να μπορεί να πει, ξέρεις, και εγώ νιώθω ότι δεν με εμπιστεύεις. Ότι με εκτελίζεις με το να μου κάνεις συνεχώς αστυνόμευση. Νιώθω ότι η σχέση μας έχει φτάσει σε ένα σημείο που ο ένας να πληγώνει τον άλλο αντί ο ένας να δίνει χαρά στον άλλο. Η επικοινωνία και η συζήτηση σε βάθος και έχοντας το θάρρος να παραδεχτούμε
τις αδυναμίες μας και τις ανασφάλειες μας και τους φόβους μας, μπορεί να μας βοηθήσει να φτάσουμε σε διεξόδους και λύσεις. Χωρίς απαραίτητα να είναι ο χωρισμός η διεξόδος ή η λύση σε ένα πρόβλημα. Αλλά αν θα μπορούσαμε οι άνθρωποι να μιλούν σε ένα βαθύ επίπεδο οικειότητας, τότε δεν θα είχαν ανάγκη να κάνουν όλα τα άλλα. Κοίταξε, δηλαδή, μπορεί κάποιος να φοβάται να κάνει αυτή την ερώτηση και να νομίζει ότι θα ταπεινωθεί κάνοντας αυτή την ερώτηση. Που σου είπες, κοίταξε, νομίζω ότι δεν με αγαπάς πια. Κάποιος μπορεί να πει, μα γιατί να το πω αυτό το πράγμα. Είναι και ο εγωισμός. Ενώ είναι σημαντικό να μπορέσουμε να ρωτήσουμε δύναμη, αυτά. Είναι δύναμη, δεν είναι αδυναμία να μπορείς να μιλήσεις για τους φόβους και τις ανασφάλειες σου. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα, όταν τα επικοινωνήσεις απευθείας στον σύντροφο σου, τότε νιώθεις μια μεγάλη εξαλάφρωση. Το έχω δει πολλές φορές να γίνεται και στο γραφείο. Όταν τα ζευγάρια φτάσουν στο σημείο που να μπορούν να επικοινωνούν τόσο δύσκολα συναισθήματα ένα στον άλλο, με το που τα λένε, απελευθερώνονται ήδη. Και δίνουν και την ευκαιρία στον άλλον να βγάλει και ο ίδιος την πανοπλία του. Είναι κρίμα να ζούμε μέσα σε σχέσεις, στο ίδιο σπίτι, στο ίδιο κρεβάτι και να φορούμε τις πανοπλίες μας. Να ξαπλώνουν δύο άνθρωποι μαζί το βράδυ και να μην μπορούν να χαλαρώσουν γιατί φορούν πανοπλίες. Είναι πολύ σκληρό με τον σύντροφο μας, με τον πιο στενό μας άνθρωπο, να μην μπορούμε να ενωθούμε, να μην μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Έχω ακούσει ανθρώπους να μου λένε, ξέρεις, πάω στη δουλειά. Και με τους συναδέρφους στο γραφείο, μου το λέει μια κοπέλα χθες το βράδυ στο γραφείο, λέει, τους συναδέρφους μπορώ να επικοινωνήσω πιο βαθιά πράγματα, να πω πιο ουσιαστική συζήτηση, ενώ με τον σύντροφο μου να λένε επιφανειακά πράγματα. Της λέω, σκέφτηκες ότι και ο ίδιος μπορεί στη δουλειά του να μένει τόσες πολλές ώρες στη δουλειά του, γιατί και εκείνος, εκείνα μπορεί να επικοινωνεί πιο βαθιά πράγματα. Τι πρέπει να γίνει για να έρθουν πιο κοντά και να επικοινωνήσουν βαθιά και οι δύο? Χρειάζεται ταπείνωση και γενναιότητα. Αν φοβούμαστε τη σκιά μας, αν φοβόμαστε ότι αν ανοίξω μια συζήτηση θα πέσει το image μου προς τον σύντροφο μου. Για όνομα του Θεού, αν ο άντρας μας ή η γυναίκα μας ήταν όπως τους θαυμαστές μας, ήταν όπως τους γειτόνους μας, όπως τους άσχετους, οι οποίοι πρέπει να έχουν μια σπουδαία εικόνα για μας. Αν δεν ταπεινωθούμε και δεν είμαστε απλοί όπως τα παιδιά, μπορούμε να χαρούμε την αγάπη, δεν μπορούμε να χαρούμε τον έρωτα, ούτε και τη συντροφικότητα. Μεγάλη κουβέντα αυτή που είπες. Και καλά θα κάνουμε αν την εφαρμόσουμε και στην πράξη, όχι μόνο σε επίπεδο σχέσεων, αλλά σε όλες τις πτυχές, τις περισσότερες πτυχές της ζωής μας. Σταύρο μου, όλες οι σχέσεις μας είναι το ίδιο. Mm-hmm. Και ξεκινούν και πηγάζουν από τη σχέση μας με τον εαυτό μας. Έτσι, ακόμα και η συνεργατική σχέση που έχουμε εδώ εμείς, για παράδειγμα, ή η συναδερφική σχέση σε μια άλλη δουλειά, ή η φιλική σχέση, η σχέση με τους γείτονες. Θέλει ειλικρίνεια. Όλο αυτό νομίζω το κρίνει προς τον εαυτό μας. Δύναμη ψυχής. Και γενναιότητα να μπορούμε να επικοινωνούμε την αδυναμία μας. Ευχαριστώ πολύ, Θεκάλα. Και εγώ σας ευχαριστώ.